Γεια σας. Μαρία μου, καλώς όρισες στο Femin ICT Role Models Collection Interview. Ευχαριστούμε που είσαι Ευχαριστώ, μαζί Άννα. μας σήμερα. Με Ε, πολύ με πολύ χαρά είμαι εδώ. Με ευχαριστώ για την πρόσκληση. το Femin ICT είναι ένα project το οποίο θέλει να αυξήσει και να ενδυναμώσει τις γυναίκες στο πεδίο της ICT, ε, ούτως ώστε να βοηθήσει σε μια κοινωνική πρόοδο. Εγώ είμαι η Γιώτα και δουλεύω στο CSI. Είμαι η project manager του project τούτου. Και να διεξάγω τη συνέντευξη σήμερα. Να σας συστήσω τη Μαρία Στυλιανού, της οποίας την ιστορία και την καριέρα να γιορτάσουμε σήμερα με την συνέντευξη. Γεια σου Μαρία μου και ευχαριστούμε που είσαι εδώ μαζί μας. Σας χαιρετώ. Ευχαριστώ. Μπορείς να μας περιγράψεις εν συντομία τον εαυτό σου και το ταξίδι σου στο πεδίο της ICT? Τι είναι το κίνητρο που σε βοήθησε να έρθεις ως την καριέρα σε αυτό το πεδίο? Ναι. Ε, λοιπόν, εγώ σπούδασα πληροφορική. Που τον καιρό που ήμουν γυμνάσιο, λύκειο, είχαμε μαθήματα πληροφορικής τότε και ήταν το μάθημα που μου άρεσε. Άρα από την αρχή ήξερα αρχής εξ αρχής ότι τούτον ήθελα να πάω να σπουδάσω. Ευτυχώς επέρασα Πανεπιστήμιο Κύπρου και ήταν η μόνη επιλογή που έβαλα, έτσι. Εν είχα δεύτερον πλάνο αν δεν επερνούσα ή κάτι τέτοιο. Ε, που τις σπουδές μου Πανεπιστήμιο Κύπρου, μετά έκανα μεταπτυχιακό. Κατά τη διάρκεια του πτυχίου μου συμμετείχα σε Εράσμους πρόγραμμα στη Βαρκελόνη. Γνώρισα ένα άλλο πανεπιστήμιο που είναι αρκετά advanced στον τομέα της προφορικής και για μένα αποφάσισα ότι θέλω να πάω να κάνω μάστερ στο ίδιο πανεπιστήμιο, το Universidad Politécnica de Catalunya. Και μετά, το οποίο πάλι ήταν με ένα πρόγραμμα του Erasmus Mundus, που προσφέρει, πανεπιστήμια συνεργάζονται για να προσφέρουν ένα μεταπτυχιακό πρόγραμμα σπουδών. Και εγώ εστίασα πάνω σε distributed systems και τα επόμενα χρόνια ήμουν παραπάνω, δούλεψα σε μια φαρμακευτική αρχικά, όπου βοηθούσα να κάνουμε DNA sequencing, δηλαδή να βοηθήσουμε τους βιολόγους να μπορέσουν να καταλάβουν τον DNA του ανθρώπου πιο γλύωρα μέσω αλγορίθμων που να μπορούσαν να το κάνουν, να κάνουν την άσκηση πολλά πιο γλύωρη, αντί να παίρνει πάνω από μέρα, να παίρνει μερικές ώρες. Στην πορεία όμως, όσον ήμουν για μέ, κατάλαβα ότι λείπει μου πολλά το κομμάτι του να μπορώ να έχω έναν πιο γλύωρο, ένα direct impact σε προβλήματα που με ενδιαφέρουν εμένα. Και για μένα ψάχνα, έβλεπα ότι υπήρχαν, ήταν στις αρχές των startups, ξεκινούσαν να γίνονται πολλά διάσημα τα startups στον τομέα, ιδίως τα technology startups. Και τότε είχα κάνει apply, μπήκα σε ένα startup accelerator στο Λονδίνο. Ζούσα Ελβετία, μετακόμισα Λονδίνο και μετά για λίγα χρόνια προσπαθούσα να κάνω κάτι δικό μου. Απέτυχα παταγωδός, μπήκα σε startups άλλων ως προγραμματίστρια και μέσα από την πορεία χρόνων κατέληξα σιγά σιγά, συνειδητοποίησα ότι αρέσκα μου πάρα πολλά τα προβλήματα του πώς χτίζω μια ομάδα προγραμματιστών, πώς τη μεγαλώνω και πώς μπορώ να κάνω την ομάδα να είναι as efficient as possible. Να μπορούμε δηλαδή να δουλεύουμε αρμονικά, γλύωρα, αλλά και σωστά, με τρόπο που όλοι να είναι χαρούμενοι στη δουλειά που κάνουν. Και έτσι σιγά σιγά άλλαξα και από προγραμματίστρια έγινα engineering manager, που πλέον η δουλειά μου τώρα τα τελευταία 6 χρόνια νομίζω είναι να κάνω scale, δηλαδή να μεγαλώνω οργανισμούς τεχνολογίας. Δηλαδή που το να έχω μια ομάδα προγραμματιστών, πώς αυξάνεται τούτη η ομάδα να γίνει μεγαλύτερη, να σπάσει σε μικρότερες ομάδες και συνήθως δουλεύω είτε με το CTO είτε με άλλους ηγέτες των εταιριών για να μπορέσουμε να μεγαλώσουμε την ομάδα, το τεχνολογικό κομμάτι της εταιρείας. Αυτό. Θα σταματήσω εκεί. Εντάξει, επειδή κίνησε μου την περιέργεια του διούλη περιγραφή, μπορείς να μας περιγράψεις λίγο πώς είναι μια μέρα για σένα, να πούμε, στη δουλειά σου που έχεις τώρα? Ναι, τώρα δουλεύω για μια εταιρεία που λέγεται Marshmallow. Ήταν ένα startup, τώρα λίγο πιο μεγάλο, είμαστε scale-up, δηλαδή μεγαλώνουμε ραγδαία.
Είμαστε τώρα μια εταιρεία γύρω στα 350 άτομα. Έχω μια ομάδα με τούν τη στιγμή εν τρεις οι προγραμματιστές μου, γιατί έσπασαμε την ομάδα και μίκρανε, να αυξηθούν τα άτομα σε λίγο καιρό. Αλλά σε τούν την ομάδα, για παράδειγμα, τι κάνω μια μέρα, κάθε μέρα κόφτει κάνουμε maintain, έχουμε ένα roadmap για το τι η ομάδα πρέπει να πετύχει με βάση τους στόχους που έχει η εταιρεία. Και συγκεκριμένα στον τομέα που είμαστε εμείς, που η ομάδα μου είναι για fraud, η εταιρεία Marshmallow, δεν το είπα, είναι μια ασφαλιστική. Και χρησιμοποιούμε την τεχνολογία για να μας βοηθά να κάνουμε πιο σωστά και πιο competitively pricing τα ασφαλιστρά που πουλούμε. Αλλά συγκεκριμένα βοηθούμε ξένους που ζουν στην Αγγλία να βρουν πιο φθηνά ασφαλιστρά, γιατί είναι πάρα πολύ ακριβά για εκείνους. Η ομάδα μου ανιχνεύει άτομα που προσπαθούν να ξεγελάσουν το σύστημα και να κάνουν claims, να πούν ότι είχαν ατυχήματα και να πιάνουν λεφτά από την ασφάλεια. Και προσπαθούμε να βρούμε τα άτομα τούτα που προσπαθούν να κάνουν fraud και να τους κόψουμε έξω από την εταιρεία, να τους βγάλουμε έξω από το ασφάλιστρο. Έτσι, εγώ για κάθε μέρα προσπαθώ να έχω έναν roadmap για την ομάδα μου για το υπόλοιπο της χρονιάς, να επικοινωνώ με άλλες ομάδες για τις ανάγκες που έχουν και εξαρτούνται από εμάς και to make sure να είμαι σίγουρη ότι και εμείς και εκείνες οι ομάδες συνεργαζόμαστε με τρόπο που να μπορούμε να κάνουμε deliver τα πράγματα που θέλουμε τον ίδιο καιρό. Βοηθώ τα ως engineers μου να έχουν τους στόχους τους, να χτυπούν τους στόχους τους, πώς θέλουν ήδη να εξελιχθούν. Δηλαδή, ο στόχος μου είναι να τους κάνω όλους promote όσο πιο πάνω θέλουν ήδη και μπορεί και η εταιρεία να σαπορτάρει. Άρα, πώς μπορώ να τους κάνω και motivate, αλλά και να δημιουργώ το περιβάλλον που μπορούν να κάνουν ήδη thrive, να μπορούν να πετύχουν τους στόχους που θέλουν. Σου λέω ακριβώς τι κάνω κάθε μέρα, όπως κατάλαβες, αλλά οι έννοιες μου εν τούτες. Κινούμαστε στην πορεία που θέλουμε, κάνουμε deliver το πιο σημαντικό πράγμα που πρέπει η ομάδα μας αυτή τη στιγμή, άρα οι προτεραιότητες μας είναι σωστές. Και το τρίτο, πώς μπορώ να κάνω παραπάνω support στους δικούς μου developers για να συνεχίζουν να μεγαλώνουν στον τομέα τους, στο ρόλο τους. Okay. Πολύ ενδιαφέρον το που ακούω. Να πάω στην επόμενη ερώτηση. Ως γυναίκα σε έναν παραδοσιακά ανδροκρατούμενο τομέα, ποιες είναι οι προκλήσεις που αντιμετώπισες καθ' όλη τη διάρκεια της καριέρας σου και πώς τις εξεπεράσες? Ναι, καλή ερώτηση. Μια μεγάλη διαφορά που βλέπω μεταξύ μου και άλλων γυναικών και από τους άντρες είναι ότι συχνά μπορεί εγώ να πω την άποψη μου και το χρώμα μέσα στο μήνυμα που λαλώ να περιέχει και έναν ερωτηματικό, να υπάρχει ένα χρώμα αμφισβήτησης. Δηλαδή μπορεί να πω νομίζω πρέπει να το κάνουμε τούτο γιατί ίσως είναι να δουλέψει καλύτερα για τον λόγο. Αλλά με τον τρόπο εγώ δείχνω ότι αμφισβητώ και αμφιβάλλω εκείνο που λαλώ και δεν ευκαλώ δυνατό χαρακτήρα για εκείνο που θέλω να προτείνω. Και μέσα στα χρόνια κατάλαβα ότι τούτο πολλές φορές με βοηθούσε στο να επηρεάσω αποφάσεις που θα να πάρθουν. Και ενώ παρατηρούσα ότι πολλοί άντρες ηγέτες μιλούσαν με πολύ παραπάνω αυτοπεποίθηση και για κάποιο λόγο το να μιλάς απλά με αυτοπεποίθηση τείνει να περνά το μήνυμα σου και να σε ακολουθούν και οι άλλοι. Άρα έπρεπε κάτι που έμαθα τα τελευταία χρόνια είναι να χρησιμοποιώ παραπάνω δεδομένα, να προσπαθώ πάντα το τι είναι να εισηγηθώ να είναι backed by data για να μπορώ και εγώ να μιλώ με αυτοπεποίθηση αλλά και να προσέχω το πώς το λέω. Άρα τούτο ήταν ένα από τα μεγαλύτερα κομμάτια νομίζω για μένα. Ήταν ο επικοινωνιακός λόγος και το πώς νιώθα εγώ μέσα μου όταν ελαλούσα κάτι και αμφέβαλα τον εαυτό μου. Και είναι κάτι που το δούλεψα πολλά και συνεχίζω να το δουλεύω και βλέπω το ότι και πολλές γυναίκες στο τομέα της πληροφορικής δυσκολεύονται με τούτο.
Εν τω μεταξύ υπάρχουν και οι άντρες που δυσκολεύονται με τούτο, δεν είναι μόνο οι γυναίκες, απλά κατά πλειοψηφία ως τώρα από τα άτομα από engineers που τους είχα στην ομάδα μου, συνήθως είναι οι γυναίκες που έρχονται με τα ερωτηματικά και τα προβλήματα που θέλουν βοήθεια. Τούτο που λέεις μου κάνει εντύπωση, διότι ε, στα πλαίσια τούτου του project παρατηρείται έντονα ότι παίζει πάρα πολύ ρόλο η ψυχολογία, ας πούμε, και ίσως σε θέμα ενθάρρυνσης και υποστήριξης των κοριτσών. Και γράψαμε το στο proposal μας, ας πούμε, ότι οι ευκαιρίες είναι τζαμέ. Απλά για τον Α ή τον Β λόγων, κάποιες γυναίκες μείνουν πίσω από τούτα τα παιδεία ή δεν έχουν αρκετή στήριξη. Και είναι ένα από τα πράγματα που θέλει να κάνει το project. Ας πούμε, να βγάλουμε ένα module που να μιλά για assertiveness, για negotiation και άλλα skills, τα οποία να Mm. χρειαστούν στον επικοινωνιακό τομέα. Και τούτο είναι πολύ ενδιαφέρον και πολύ χρήσιμο, γιατί οι γυναίκες που είδαν ότι ανελήφθηκαν παραπάνω είναι οι γυναίκες που έβαλαν τον κόπο και τον χρόνο στο να εκπαιδευτούν σε τούτες δεξιότητες. Και φαίνεται όταν μια γυναίκα είναι έτοιμη. Προετοιμάστηκε, έκαμε την όχι μόνο γυναίκες, αλλά και άντρες, είναι το ίδιο. Αλλά νομίζω με τις γυναίκες για να χτίσουμε και το confidence χρειάζεται να προετοιμαστούμε για να μας βοηθά να δούμε και το σωστή εικόνα, ότι ξέρουμε τι λέμε και γιατί το προτείνουμε. Φαντάζομαι τούτο είναι κάτι που μοιράζεσαι και σαν engineering manager με τις κοπέλες της ομάδας σου που Ναι, οι γυναίκες και συμβουλεύεις. με τους άντρες. Δηλαδή, όταν βλέπω και έναν άντρα να λέει κάτι και να το αφισβητά, να προτείνω το ίδιο πράγμα, με συζητούμε το. Γενικά, τι άλλο εισηγήσει, ας πούμε, πιο συγκεκριμένα στα πιο νεαρά κορίτσια που να ήθελαν να δουλέψουν σε αυτόν τον τομέα του ICT. Ε, σε πιο νεαρά κορίτσια, να γίνουν involved σε όσα παραπάνω initiatives, διαγωνισμούς, ευκαιρίες για internships, trainings, σε οτιδήποτε μπορούν να λάβουν μέρος και όχι απαραίτητα μόνο σε πράγματα που είναι καθαρά ICT. Δηλαδή υπάρχουν hackathons, διαγωνισμοί προγραμματισμού. Πολλοί νομίζουν είναι μόνο για τα άτομα που είναι πολλά καλοί και να βγάλουν φοβερή δουλειά μέσα σε 2 μέρες, ενώ ο λόγος που υπάρχουν τα hackathons είναι για να πάμε να μάθουμε, για να πάμε να πειραματιστούμε με κάτι καινούριο που δεν ξέρουμε. Ο στόχος είναι να κερδίσουμε, να περάσουμε ωραία και να μάθουμε κάτι. Αν το βλέπουμε με την πτυχή, νομίζω και παραπάνω οι κοπέλες να πάνε σε hackathon, σε διαγωνισμούς, να δοκιμάσουν. Για κορίτσια υπάρχουν τα Robodex, διαγωνισμοί που μπορείς να μαθαίνεις ρομποτική και μπορούν να φτιάξουν ένα μικρό ρομπότ. Πολλά ωραία ευκαιρία. Επίσης έχουμε τον Girls in STEM στην Κύπρο. Τον Girls in STEM Academy προσφέρει workshops για έφηβες, για ηλικίες γυμνασίου και ηλικίου, το οποίο είναι να τους κάνει expose, να τους δείξει και άλλες γυναίκες πρότυπα από τον τομέα, αλλά να κάνουν και εργαστήρια πληροφορικής, που την τελευταία χρονιά τότε γίνονταν μαζί μου. Άρα Okay. έρχονται σε επαφή και με κάποια άλλη γυναίκα πρότυπο, αλλά μαθαίνουν και πώς να προγραμματίζουν μέσα σε 2 ημέρες. Ακόμη ένα πράγμα που να πρότεινα σε κορίτσια που θέλουν έτσι να μπουν στον τομέα του ICT, κορίτσια, γυναίκες, φοιτήτριες, οποιασδήποτε ηλικία, επειδή τώρα είμαστε συνέχεια στα social media, να βρουν γυναίκες που είναι από τον τομέα και να τις ακολουθούν και να δουν τι ποστάρουν, τι γράφουν, τι μοιράζονται σε τούτα τα profiles. Και πολλές φορές οι γυναίκες μπορούν να δημιουργήσουν, να ανοίξουν, να πούν ότι θέλουν να κάνουν mentor καινούργια άτομα και κοπέλες. Θέλουν ή μπορεί να χτίσουν κάποια trainings ή μπορεί να μοιράζονται συμβουλές στο δικό τους profile. Είναι πολύ καλό να ακολουθούν τις γυναίκες και σιγά σιγά να αρχίσουν να κάνουν και reach out, να μιλήσουν σε τις γυναίκες, να ρωτήσουν να ζητήσουν συμβουλή, να χτίσουν κάποια σχέση, γιατί το πράγμα να τις βοηθήσει πάρα πολλά το να έχουν ένα mentor ή έναν coach, να τις βοηθήσει πάρα πολλά στο να μπορούν η κάθε κοπέλα να μπορεί να πάρει την επόμενη της απόφαση με το να πιάνει δεδομένα και συμβουλές που κάποιον που επέρασε που είναι το στάδιο. Άρα νομίζω τούτο είναι το πιο βασικό. Ας πούμε τώρα βλέπω ότι βλέπω κοπέλες να έρχονται
να θέλουν να κάνουμε connect, είτε στο LinkedIn, είτε στο Instagram. Πολλά άλλες όμως να στείλω μήνυμα και να πούν θέλω να μιλήσω για αυτό το πράγμα, αν έχεις χρόνο. Και να κάνω χρόνο, άμα κάποια μου στείλει. Νομίζω ότι εδώ χρειάζεται να το κάνουμε παραπάνω. Άρα στην ουσία εισηγείσαι να αρκέψουν ήδη να χτίζουν την αυτοεπιθύση τους που είναι νεαρή ηλικία, να κάνουν practice κομμάτια του ICT, το να μαζεύουν δεδομένα και τούτα όλα φαντάζομαι είναι και skill που χρειάζεται για να δουλέψουν και στο πεδίο και για το networking τους. Να αρχίσουν Ναι. να το χτίζουν σε νεαρή ηλικία. Πολλά Και να ενδιαφέρον. κρατούν, να κρατούν στο vision τους άλλες γυναίκες πρότυπα που θαυμάζουν και οι ίδιες, να βρουν τα άτομα που θαυμάζουν και νιώθουν inspired by και να βλέπουν τι κάνουν, γιατί τούτο να τους κρατά τη φλόγα του να κάνουν οι γυναίκες κάτι παραπάνω ζωντανή. Όσον αφορά την προσωπική ζωή σε τούτον το απαιτητικό το πεδίο της ICT, έχεις κάποιες στρατηγικές, κάποια tips για να υπάρχει μια υγιής ισορροπία μεταξύ δουλειάς και προσωπικής ζωής? Ε, πολλά tricky. Είναι tricky η ερώτηση. Το να πετύχουμε την ισορροπία μεταξύ δουλειάς και προσωπικής ζωής δεν είναι κάτι σταθερό. Δεν είναι κάτι που να το πετύχω και να πω «Α, πέτυχα το επόμενο στόχος». Είναι πολλά μεταβλητό και κάποιες περιόδους βασικά είναι μεταβλητό και δεν υπάρχει. Για μένα δεν υπάρχει η τέλεια ισορροπία. Το... Και κάτι που με δυσκόλεψε πάρα πολλά, γιατί πολλά μικρή πάντα ήθελα να κάνω πάρα πολλά πράγματα. Ήθελα να είμαι και πολλά κοντά στην οικογένειά μου και να βγαίνω με τους φίλους μου και να, να κάνω χίλια πράγματα και δραστηριότητες και hackathons και να βοηθήσω ποδά και να κάνω volunteer ποτσί. Ήθελα να κάνω πάρα πολλά πράγματα. Και το πράγμα, το σκουλουκούι, δεν έφυγε, εντιαμέ. Και πολλές φορές αποτυχάνω, απέτυχα να κάνω πράγματα ή είπα ναι και μετά δεν καταφέρα να τα κάνω γιατί έλεγα τόσα πολλά ναι. Ε, το τι κάνω τώρα για να το κοντρολάρω την κατάσταση και να μην νιώθω εγώ τύψεις γιατί λαλώνε παντού και μετά δεν τα κάνω ούλα. Για να το κοντρολάρω το πράγμα άρχισα να αποφασίζω αναδιαστήματα. Π.χ. τώρα ξέρω ότι για τους επόμενους 3 μήνες να βάλω προτεραιότητα το κομμάτι. Το κομμάτι είναι να χτίσω το training workshop που να προσφέρω με την ΑΝΑΔ. Τούτη είναι η προτεραιότητά μου. Άρα να βάλω σε κατώτερη θέση το να κάνω volunteer να βοηθήσω σε ένα hackathon το επόμενο τρίμηνο ή να βάλω σε κατώτερη θέση να πάω ταξίδια. Άρα ανά πάσα στιγμή αποφασίζω ποιες είναι οι προτεραιότητες μου την περίοδο είναι η δουλειά τούτη. Μετά να πρέπει να βάλω προτεραιότητα να ξεκουραστώ, να φέρω τον νου μου. Μετά να βάλω άλλη δουλειά που είναι έτσι intense. Και με τον τρόπο προσπαθώ να λέω, άρα τον balance έρχεται σε διάστημα χρόνου και όχι ανά πάσα στιγμή. Ανά πάσα στιγμή γέρνω από τη μια ή από την άλλη, βασικά. Αν ευκάλλει νόημα το που, Ναι, που ναι, λέω. κατάλαβα. Στην ουσία μιλάς για όρια, ενώ υγιή όρια, decompartmentalize, το να θυκαλείς, ας πούμε, τα tasks σου, τα οποία να δώσεις την προτεραιότητα. Όσον αφορά το να διαλέγεις την προτεραιότητα να δώσεις, φαντάζομαι πάει με το ότι προσωπικά σου αρέσει και εσένα, τι έχεις ενέργεια να κάνεις κλπ. Ναι. Και με βάση το τι άλλες υποχρεώσεις μπορεί να έχω προσωπικές, αν ξέρω ότι κάτι συμβαίνει στη ζωή μου, στην προσωπική μου ζωή, τον περίοδο, και ξέρω ότι χρειάζεται πολύ συναισθηματικά φορτισμένη περίοδος, να επηρεάσει γιατί να επιλέξω να κάνω επαγγελματικά. Ή πόσα πράγματα μπορώ να κάνω επαγγελματικά, ούτως ώστε να μπορέσω να σεβαστώ τον εαυτό μου και να σιγουρευτώ ότι θα κρούσω στην πορεία. Δεν τα καταφέρνω πάντα. Δηλαδή, πολλές φορές έτσι έφτασα στα πρόθυρα να πω δάμε λίγο κρούσαμε. Αλλά ναι, μια συνεχής προσπάθεια. Ναι, όμως έχεις επίγνωση, ενώ και χαίρομαι που χρησιμοποιήσω τον όρο burnout. Πολλά σημαντικό. Ναι, ναι, ναι. Είναι κομμάτι της ζωής μας. Ναι. Okay. Να ήθελα να σου ρωτήσω και μια τελευταία ερώτηση σχετικά με τα δικά σου τα role models.
οι πηγές έμπνευσης. Είπες μας λίγο στην αρχή ότι ήταν τον όνειρο σου, ότι ερωτευτήκες στο που νεαρή ηλικία, ενώ το αντικείμενο, και στην πορεία να αλλάξες. Υπάρχουν κάποια συγκεκριμένα πρόσωπα, ας πούμε, που σε ενέπνευσαν, άτομα που συνάντησες ή που το πανεπιστήμιο σου? Μμμ. Ένα άτομο που πάντα σκέφτομαι όταν με ρωτούν την ερώτηση είναι η Μαρία Δραμαλιώτης. Μαρία Τέιλορ Δραμαλιώτης. Είναι μια venture capitalist. Δηλαδή είναι μια investor σε startups, μικροεπιχειρήσεις που είναι σε πρώιμο στάδιο. Η εταιρεία της εδρεύεται στο Λονδίνο και την περίοδο που εγώ προσπαθούσα να μαζέψω funding για το δικό μου startup. Γνώρισα τη Μαρία, στην οποία έκανα pitch την εταιρεία τότε. Τελικά μας έκαμε funding, μας έδωσε funding, αλλά από τότε κρατήσαμε μια επαφή. Και όταν έκλεισα τη startup μου, πήγα και δούλεψα κοντά της στο VC. Και για μια περίοδο έβλεπα πολλά startups, έρχονταν πολλά startups στην πόρτα του VC και έπρεπε να κάνω το screening και να τα interviews για να καταλάβω αν κάνουν meet τα κριτήρια που έχει η εταιρεία για να μπορέσει να τα κάνει invest. Και αν περνούσαν το πρώτο το δικό μου στάδιο, μετά να γνωρίζαν και τη Μαρία. Και την περίοδο που δούλεψα κοντά στη Μαρία, συνειδητοποίησα ότι είναι μια πραγματική ηγέτιδα δυναμική που συνδύαζε challenge, να προκαλεί, να κάνει challenge τα startups στους ανθρώπους που γνωρίζει ή έκαμε με ένα challenge για να πετύχω πολλά παραπάνω. Ήταν πολλά tough, ήταν πολλά direct. Δηλαδή είχε μια ευθύτητα στον επικοινωνιακό της λόγο όταν μιλούσε και με εταιρείες και μαζί μου. Εν έβαλε ποτέ, όπως λέμε στα αγγλικά, sugar coating. Ήθελε να δώσει κάποιο δύσκολο feedback. Πάντα έλεγε με το όνομα του στα πράγματα και πολλά ευθέως. Το οποίο πολλές φορές έφερνε τον άλλον και σε μια έτσι uncomfortable θέση. Αλλά πάντα έκαμε το με τόσο πολύ care. Ξεχάσαμε τα ελληνικά μας. Έκαμε το με πολύ ενδιαφέρον και έννοια για το άλλον άτομο, για το κάθε πρόσωπο με το οποίο μιλούσε, που ένιωθες ότι έκαμε το για να σε βοηθήσει. Και τούτος ο συνδυασμός του να δείχνει great empathy, και να είναι direct και να κάνει challenge, ήταν ένας απίστευτος συνδυασμός. Ως ηγέτης θαυμάζα την πάρα πολλά και βοηθήσε με και εμένα να χτίσω κάποιες από τις δεξιότητες. Έτσι ήταν η πρώτη, ήταν η πρώτη γυναίκα που είδα, θαύμασα και που τότε έχω την σαν role model για το τι θέλω εγώ να πετύχω. Ακούγεται πάρα πολύ ενδιαφέρον. Και το γεγονός, ας πούμε, που είπες με το startup ότι μπορεί να μην πέρασε στο επόμενο στάδιο, ακούγεται μου σαν να και προετοιμάστηκες anyway για το επόμενο στάδιο όμως, με βάση την εμπειρία σου μετέπειτα, με το role model σου. Ναι, εντάξει, έκλεισε μια πόρτα, ανοίξαν και άλλες. Δεν τελειώνει ποτέ νομίζω κλείνει κάτι, ανοίγει μια άλλη ευκαιρία. Και σε αυτή την περίπτωση ήταν η ευκαιρία το ότι δούλεψα με τη Μαρία παραπάνω, δούλεψα από την άλλη πλευρά των startups, που βλέπω πώς αποφασίζουν τα VCs να κάνουν invest, τι είναι σημαντικό για τα VCs να δουν. Άρα ήταν μια άλλη πτυχή που δεν είχα γνωρίσει καθόλου πριν και έδωσε μου ένα διαφορετικό perspective. Okay. Σε τούτο το σημείο θέλω να σε ευχαριστήσω, Μαρία μου, που ήσουν μαζί μας σήμερα και που μας μετέδωσες τούτο το inspiration και το πολλά θετικό story. Ελπίζω. Θέλω να σε ενημερώσω ότι η συνέντευξη τούτη να την κάνουμε share στα social media του project μας, και στην ιστοσελίδα και στο Facebook page και Instagram. Να σε ευχαριστήσω για το χρόνο σου και θέλω να σου ευχηθώ καλόν υπόλοιπο και καλή σταδιοδρομία γενικότερα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ για την πρόσκληση και για τις ερωτήσεις. Και όπως είπα πριν, αν οποιαδήποτε ακούσει τη συνέντευξη, έχει απορίες για οποιοδήποτε πράγμα που είπαμε, με πολύ χαρά
να απαντήσω και να βοηθήσω όπως μπορώ. Να σου στείλω και τα στοιχεία μου σε κάποια από τα social media. Έτσι, αν κάποια θέλει να μιλήσουμε, κανένα πρόβλημα, με πολύ χαρά να βοηθήσω. Και Ευχαριστούμε. ευχαριστώ πάρα πολύ για σήμερα. Γεια. Γεια σου. Γεια, γεια.